Σίμιτς. Παίζει κάθετα ο Γιόβετιτς στο πάτημα. Ο Κούσουλος και ο Γιόβετιτς. Η μπάλα πάει έξω. Στην περιοχή ανεβαίνει ο Σίμιτς στο γύρισμα. Δοκάρι και έξω. Για τελείωμα πήγε ο Σίμιτς. Στο 15 η Ομόνοια. Ιδιαίτερα δραστήριος. Τώρα παίζει και στην αντίθετη γωνιά και θα βάλει ένα καταπληκτικό γκολ. Στο 21ο λεπτό της αναμέτρησης. Πανομοιότυπο με το πανέμορφο γκολ που έβαλε ο Ανδρέου στο παιχνίδι με την Πάφο. Το σκοράρει στο Γάσιπι με την Ομόνοια ο Μπάρι. Στο 21ο λεπτό της αναμέτρησης ο Μπάρι σημειώνει αυτό το πανέμορφο γκολ. Η εκτέλεση του Γιόβετιτς, η μπάλα πάει έξω από απόκρουση του Αντεμπάγιο. Βρίσκεται κοντά στο γκολ και δεν το πετυχαίνει λόγω της απόκρουσης του Αντεμπάγιο. Η εκτέλεση του κόρνερ. Η κεφαλιά στον Αντεμπάγιο από τον Σενού Κουλιμπαλί. Εδώ ξανά χωρίς άλμα ο Κουλιμπαλί πήγε συστημένη μπάλα πάνω του και εδώ το φάουλ το οποίο απέκρουσε ο Αντεμπάγιο. Το σουτ που γίνεται, ο Αντεμπάγιο. Εμείς βλέπουμε ξανά το σουτ του Γιόβετιτς και την απόκρουση. Σέντρα, μπάλα πέρασε για τον Γιόβετιτς που κάνει το τελείωμα πάνω στον Αντεμπάγιο. Ο Σεμέδο έχει μπάλα στα πόδια και κάνει σέντρα που πέρασε ο Αντεμπάγιο στο τακουνάκι. Την σέντρα τσιρτή παλιά που επιχείρησε. Ο Αντζίλη ήταν, έχω την εντύπωση, ο παίχτης που έκανε το τελείωμα. Έστειλε την μπάλα στην περιοχή. Η κεφαλιά που πέρασε και το σουτ που κοντράρει και πάει κόρνερ από τον Γιόβετιτς. Ψάχνει τον Γιόβετιτς και τον βρίσκει. Η μπάλα είναι έξω και το σημαίακι έμεινε κάτω στο 60. Πολύ ωραία πάσα και το τελείωμα. Ο Χαμάς, τη στιγμή που έφυγε από το παιχνίδι ο Ατζίλη, αυτός είναι ο εκτελεστής. Η μπάλα πέρασε, η κεφαλιά του Ελάντερ δεν είχε δύναμη, μάζεψε ο Αντεμπάγιο. Είναι και στην πρώτη ομάδα, αλλά κυρίως είναι στους ΚΑΠΑ 19 για να παίρνει περισσότερο χρόνο. Για να δούμε τώρα τον Μπάρι, παίρνει μπάλα, ανοιχτό γήπεδο έχει και απέναντί του τον Ελάντερ. Ο Μπάρι θα συγκλίνει και θα κάνει το σουτ. Στο 68 καταγράφεται η πρώτη ευκαιρία της Ένωσης ξανά. Ακόμα μια φάση με τον Μπάρι να συγκλίνει και να κάνει το σουτ. Και αυτό συγκλίνει, πάει για σέντρα. Το γύρισμα, η μπάλα πάει στα δίχτυα, υπάρχει υπόδειξη για offside όμως. Θα πρέπει να περιμένουμε. Στην σέντρα του Λοΐζου, εκεί και να εδώ είναι που έπρεπε να σταματήσουμε την φάση. Και εδώ είναι η επιβεβαίωση από το VAR για την φάση του γκολ. Ο Γιόβετιτς που δεν πόρεσε, ο Μάριτς, η μπάλα πάει πίσω, ο Στεπίνσκι έξω στο 88.